Γεια σας, καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα βίντεο της Chris Good Apps. Σήμερα θα δούμε την εγκατάσταση και ρύθμιση της προσθήκης AppDraft+. Το AppDraft+ είναι μία προσθήκη για το WordPress που βοηθάει στην δημιουργία αντιγράφων ασφαλείας, κλωνοποίησης ιστότοπου, δηλαδή ουσιαστικά ένα αντίγραφο ιστότοπου σε περίπτωση που θέλουμε να το μεταβιβάσουμε, να το μεταφέρουμε βασικά, σε ένα άλλο hosting, δηλαδή σε μια άλλη φιλοξενία, σε μια καινούργια δηλαδή, και έχει επιπλέον και κάποιες άλλες δυνατότητες που θα τις δούμε θεωρητικά στο βίντεο, αλλά επειδή εγώ θα κάνω την εγκατάσταση της δωρεάν έκδοσης, γιατί χρησιμοποιώ τη δωρεάν έκδοση, γιατί δεν χρειάζομαι κάτι παραπάνω στους ιστότοπους που δημιουργώ και που διαχειρίζομαι σε σχέση με την Premium, οπότε θα δούμε την δωρεάν έκδοση. Εγώ θα παρέχω στην περιγραφή του βίντεο το σύνδεσμο για να σας κατευθύνει κατευθείαν στον ιστότοπο του AppDraft+. Μπορείτε μέσω του συνδέσμου αυτού να το αγοράσετε κιόλας. Δεν έχει κάποια επιπλέον χρέωση, αλλά με την αγορά που θα κάνετε μέσω της συγκεκριμένης σύνδεσης, του συγκεκριμένου σύνδεσμου, παίρνω μία μικρή προμήθεια και έτσι βοηθάτε και το κανάλι να συνεχίσει τα βίντεο. Λοιπόν, μην τα πολυλογούμε λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε την εγκατάσταση. Το έχουμε δει και στο παρελθόν στο βιντεάκι πώς γίνεται σωστά η ενημέρωση των προσθήκων, των plugins δηλαδή, οπότε αν έχετε παρακολουθήσει πιο παλιά κάποιο βίντεο ή το συγκεκριμένο, μπορείτε να έχετε μία εικόνα για το πώς δουλεύει. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε την εγκατάσταση και μετά τη ρύθμιση. Αρχικά πάμε στα πρόσθετα, πάμε στο νέο πρόσθετο και περιμένουμε να φορτώσει για να μπει στον κατάλογο των plugins που έχει δωρεάν το WordPress. Εδώ πέρα μπορείτε να βρείτε μόνο δωρεάν plugins, δηλαδή δωρεάν προσθήκες, και άμα θέλετε να κάνετε κάποια αναβάθμιση σε κάποια προσθήκη, όπως είναι για παράδειγμα το AppDraft+, απλά πηγαίνετε στον ιστότοπο, κάνετε την αγορά, ωραία, και αυτομάτως συνδέεστε με το λογαριασμό που δημιουργείται στην εκάστοτε εταιρεία και αμέσως ενεργοποιείται η premium έκδοση. Λοιπόν, όπως βλέπετε εδώ πέρα, να το AppDraft+. Λοιπόν, όπως βλέπετε, Backup and Migration Plugin. Πατάμε πάνω. Αρχικά, για μένα, γενικά, όποιος και να σας συστήνει κάποιο plugin, κάποια προσθήκη, για μένα πρέπει να ελέγχετε κάποια πράγματα. Τα έχω εξηγήσει και στο παρελθόν. Θα τα εξηγήσω και σε μελλοντικό βιντεάκι για να μην χάνουμε χρόνο. Αλλά εγώ πάντα κοιτάω δηλαδή άμα είναι κάποιο καινούργιο πρόσθετο που δεν το έχω ξαναδουλέψει, κοιτάω και την περιγραφή να δω πάνω κάτω τι λέει και τι χαρακτηριστικά δίνει και αν με καλύπτει σε κάποια πράγματα. Ωραία. Επίσης, κοιτάω πότε έχει ενημερωθεί. Μπαίνω και στη σελίδα του προσθέτου που είναι ουσιαστικά ο ιστότοπος που σας είπα πριν ότι μπαίνετε, για παράδειγμα, εδώ πέρα. Ωραία. Ναι. Πάμε να το προχωρήσουμε και θα το εξηγήσω σε μελλοντικά βιντεάκια και σε άρθρα στο blog για να ξέρετε ακριβώς πώς να ελέγχετε ένα plugin. Πατάμε εγκατάσταση και περιμένουμε να γίνει η εγκατάσταση. Κάνουμε λίγη υπομονή. Μόλις γίνει η εγκατάσταση, θα μου πει ενεργοποίηση για να μπορέσω να το ενεργοποιήσω και να ξεκινήσω να το ρυθμίζω. Λοιπόν, μπορούμε να κάνουμε από εδώ πέρα ενεργοποίηση ή αν είχαμε κάποιο άλλο πρόσθετο που θέλαμε
να εγκαταστήσουμε, θα μπορούσαμε να προχωρήσουμε στην εγκατάσταση ενός άλλου προσθέτου και μετά να πάμε στα εγκατεστημένα και να πατήσουμε ενεργοποίηση σε όλα τα νέα πρόσθετα. Εμείς, επειδή δεν έχουμε κάποιο άλλο τώρα και μιλάμε συγκεκριμένα στο βίντεο γι' αυτό, πατάμε ενεργοποίηση. Περιμένουμε να κάνει την ενεργοποίηση 2 λεπτά. Έγινε η ενεργοποίηση όπως βλέπετε και εδώ ουσιαστικά μου βγάζει έναν οδηγό για το πώς να ρυθμίσω το Updraft Plus. Δεν θα το ακολουθήσω εγώ αυτή τη στιγμή γιατί θα μου κάνει μια ουσιαστικά ξενάγηση στο plugin. Εμείς, επειδή ξέρουμε ουσιαστικά, επειδή ξέρω εγώ προσωπικά και θα σας καθοδηγήσω εσάς για το πώς να ξεκινήσετε τη ρύθμιση, λοιπόν, θα το κάνουμε απευθείας. Πάμε λοιπόν στις ρυθμίσεις, εδώ πέρα, κάτω-κάτω, και εδώ που λέει αντίγραφο ασφαλείας του Updraft Plus, πατάμε εκεί πάνω και περιμένουμε τώρα να μας συνδέσει. Εδώ πέρα λοιπόν, αρχικά να πω ότι είναι η αρχική σελίδα μέσα εισαγωγικά το κάνω, γιατί δεν έχει αρχική σελίδα και τέτοια. Που ουσιαστικά εδώ πέρα μπορούμε να κάνουμε μία λήψη αντιγράφου ασφαλείας για τη βάση δεδομένων. Εμείς, στην προκειμένη περίπτωση, θέλουμε αρχικά να το ρυθμίσουμε. Πατάμε λοιπόν στις ρυθμίσεις και εδώ πέρα μπορούμε να κάνουμε οποιαδήποτε ρύθμιση θέλουμε. Λοιπόν, αυτό που εγώ πάντα κάνω σε κάθε νέα εγκατάσταση του Updraft Plus είναι να το ρυθμίζω, να κάνει αυτόματη δημιουργία, αντιγράφων ασφαλείας. Οπότε, πάω εδώ πέρα και επιλέγω το χειροκίνητα, δεν κάνω από επιλογή, αλλά επιλέγω κάποια άλλη και μπορώ να επιλέξω είτε κάθε 2 ώρες, κάθε 4 και πάει λέγοντας, daily, δηλαδή ημερησίως, εβδομαδιαίως και ούτω καθεξής. Εμείς θα βάλουμε daily ούτως ώστε κάθε μέρα να κάνει ενημέρωση. Κρατάμε τα 2 τελευταία backups, δηλαδή τις 2 τελευταίες, τα 2 τελευταία αντίγραφα ασφαλείας, συγχωρέστε με πάλι, και στα 2, και στη βάση δεδομένων και στα αρχεία. Λοιπόν, τώρα, άμα θέλουμε, που για μένα καλό είναι να το κάνετε, να συνδέσουμε κάποια επιπλέον Google Cloud, ας πούμε, ή Google Drive για να αποθηκεύονται και έξτρα σε μια δεύτερη, ας πούμε, χώρο, ούτως ώστε αν συμβεί κάτι στον ισότοπο να μπορούμε να κάνουμε επαναφορά και να έχουμε τα αρχεία να κάνουμε επαναφορά, μπορούμε να το κάνουμε. Εγώ στην προκειμένη περίπτωση λόγω του βίντεο δεν θα το κάνω και θα προχωρήσω. Λοιπόν, εδώ μπορείτε να επιλέξετε αυτό το συγκεκριμένο πλαίσιο άμα θέλετε να σας στέλνει στο email σας κάθε φορά που γίνεται νέο backup. Εμείς αυτή τη στιγμή δεν το θέλουμε. Πατάμε αποθήκευση αλλαγών και είναι έτοιμο ουσιαστικά. Πρακτικά έχουμε τελειώσει με τη ρύθμιση. Τώρα, ποιες είναι οι διαφορές με τη Premium, που εγώ προσωπικά, αν ήμουνα τόσο μιγιάγκιχτος, να το πω έτσι, συγχωρέστε με για την έκφραση αν είναι άσχημη, θα την πλήρωνα την έκδοση, αλλά προσωπικά δεν έχει χρειαστεί μέχρι στιγμής να το κάνω. Στην Premium έκδοση θα μπορούσα π.χ. εδώ πέρα στην αυτόματη δημιουργία αντιγράφων ασφαλείας να επιλέξω ακόμα και το ποιες ώρες θέλω να κάνει την δημιουργία των αντιγράφων ασφαλείας.
Οπότε, για το συγκεκριμένο, δεν θα κάτσω να το πληρώσω μόνο. Έχει πάρα πολλά χαρακτηριστικά βέβαια, όπως βλέπετε. Ωραία. Έχει κλωνοποίηση, μετανάστευση που το λέει, δηλαδή μετεγκατάσταση σε νέα φιλοξενία. Έχει και τα προηγούμενα εργαλεία και φυσικά premium και επεκτάσεις. Εδώ πέρα μπορείτε να δείτε ποιες είναι οι διαφορές μεταξύ free και premium έκδοσης και όπως είπα, μέσω του συνδέσμου που θα βρείτε στην περιγραφή του συγκεκριμένου βίντεο μπορείτε να το αγοράσετε άμα σας ενδιαφέρει. Έχει εδώ πέρα και άλλες προσθήκες όπως είναι το WP Optimize, το Updraft Central που αυτό ουσιαστικά είναι σαν κεντρικός διαχειριστής του όλου συστήματος. Ωραία. Αυτό εδώ είναι ουσιαστικά, όπως το λέει και η λέξη Easy Updates Manager, ελέγχει τις ενημερώσεις των προσθήκων και του site γενικά. Θα τα δούμε στην πορεία και αυτά άμα θέλετε. Πείτε μου κάτω στα σχόλια αν σας ενδιαφέρει να δούμε και τις άλλες προσθήκες λεπτομερώς. Οπότε για το συγκεκριμένο βίντεο έχω ολοκληρώσει την διαδικασία που σας υποσχέθηκα και σας εξήγησα. Ελπίζω να σας αρέσει. Θα διατίθεται στην περιγραφή το σύνδεσμο για να μπορείτε να το αγοράσετε άμα θέλετε. Άμα θέλετε, δηλαδή άμα έχει κάποια λεπτομέρεια που εσείς μπορεί να τη θέλετε, να σας είναι χρήσιμη. Ωραία. Τότε μπορείτε μέσω του συνδέσμου αυτού να την αγοράσετε. Ελπίζω να σας άρεσε το βιντεάκι. Γράψτε μου στα σχόλια αν θέλετε να ρωτήσετε κάτι συγκεκριμένα για κάποια λεπτομέρεια που ίσως να μην είπα σωστά ή να μην αναφέρθηκα καθόλου, ή αν θέλετε οποιοδήποτε άλλη προσθήκη της συγκεκριμένης εταιρείας να δούμε και θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι. Γεια σας!